τον ανώτερο ταξιάρχη του Τάγματος της Τιμής, στον κύριο Απόστολο Γεωργιάδη, καθηγητή Πανεπιστημίου Ακαδημαϊκό. Ο κύριος Απόστολος Γεωργιάδης σπούδασε νομικά στη Νομική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών και στη Νομική Σχολή του Πανεπιστημίου του Μονάχου, όπου και αναπαρέχθηκε διδάκτορ του δικαίου το 1962. Το 1967 ανακηρύσσεται φοιτητής του Πανεπιστημίου του Μονάχου, το 1970 έκτακτος καθηγητής του ίδιου Πανεπιστημίου, ενώ το 1976 εκλέγεται τακτικός καθηγητής του αστικού δικαίου στη Νομική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών, όπου και δίδαξε επί 30 ετία. Από το 2000 είναι μέλος της Ακαδημίας Αθηνών, της οποίας διετέλεσε πρόεδρος το 2011. Το επιστημονικό του έργο είναι εκτενές και πολύπλευρο, καθώς καλύπτει όλους τους τομείς του αστικού δικαίου. Κομβικό σημείο αποτέλεσε η διατριβή του επί ηγεσίας στο Πανεπιστήμιο του Μονάχου για τη συρροή αξιώσεων στο αστικό και στο αστικό δικονομικό δίκαιο, η οποία του προσέδωσε ήδη στα πρώτα βήματα της επιστημονικής του σταδιοδρομίας διεθνή αναγνώριση. Η μελέτη αυτή διατηρεί αμύωτο το δογματικό της ενδιαφέρον, αποτελεί δε κεντρικό σημείο αναφοράς της σχετικής με το εν λόγω ζήτημα διεθνούς βιβλιογραφίας. Το επιστημονικό του έργο είναι εντυπωσιακά περιεκτικό και εκτεταμένο. Τα εμπειθή συγγράμματά του για τα επιμέρους πεδία του αστικού δικαίου τον κατατάσσουν στους πολυγραφότερους νομοδιδασκάλους της εποχής μας. Τον ανώτερο